Γεια σας. Μετά το πρώτο βίντεο με το βαθύ κλάδεμα που είδατε, σκέφτηκα πριν το επόμενο βίντεο με κλάδεμα διαμόρφωσης που θα ετοιμάσω, να βάλω σφήνα το σημερινό βίντεο, όπου θα δείτε πώς επεμβαίνω στα δέντρα που κλαδεύω από λίγο κάθε χρόνο, ώστε να αερίζονται για να μην αρρωσταίνουν από τις υγρασίες και να μαζεύονται πιο εύκολα. Δυστυχώς δεν είναι όλα τα κτήματα σε μια τοποθεσία, οπότε θα δείτε ενδεικτικά κάποια από αυτά. Δείχνοντας αυτό το κτήμα θα σας αναπτύξω τη φιλοσοφία μου, χωρίς να διεκδικώ βέβαια μάστερ κλαδέματος. Ερασιτέχνης είμαι και θα ψάχνουμε πάντα για να βελτιωθώ στην καλλιέργεια γενικά. Τι κάνω λοιπόν? Κάθε χρόνο αφαιρώ μερικά κλαδιά και δεν τα κόβω όλα με μιας. Εδώ ας πούμε με βλέπετε το 2019 να κόβω κάποια από τα κλαδιά που περισσεύουν. Όχι όλα. Εδώ είμαι το 2023 και με εργαλεία χειρός ακόμη, μικρή και μεγάλη ψαλίδα όπως βλέπετε, καθαρίζω και κλαδεύω πιο δραστικά λίγο όλα τα δέντρα, βγάζοντας πολλά κλαδιά. Για το χαμήλωμα ανεβαίνω πάνω ή χρησιμοποιώ το κονταροπρίωνο βενζίνης, που με δυσκόλευε αρκετά λόγω βάρους και είχε και πολλά προβλήματα ανταλλακτικών. Πάμε τώρα στο σήμερα. Μάρτιος του 2025. Ήρθα να καθαρίσω λίγο τα δέντρα γιατί θα τα χρειαστώ φέτος για να μαζέψω ελιές, επειδή έχω βγάλει 100 δέντρα εκτός παραγωγής κλαδεύοντας τα σφιχτά. Ξεκινάω λοιπόν καθαρίζοντας τις ποδιές. Όπως βλέπετε έκανα αναβάθμιση και έχω πια ψαλίδι μπαταρίας. Οπότε είναι πιο ξεκουραστή δουλειά, αλλά θέλει πολύ μεγάλη συγκέντρωση γιατί υπάρχει μεγάλος κίνδυνος για τα δάχτυλα. Καλύτερα να κρατάτε ένα μπαλάκι στο αριστερό χέρι όταν δουλεύετε με αυτά. Αφαιρώ λοιπόν ξερά κλαδάκια, γερασμένα κλαδιά που πάνε προς τα κάτω και όπου πλακώνεται ένα κλαδί πάνω στο άλλο και είναι πυκνά, τα αραιώνω. Μετά ψάχνω εσωτερικά και όπου υπάρχουν λέμαργα που πάνε πάνω, τα κόβω στην βάση ώστε να αφήνουν τις ποδιές να αναπτυχθούν χαμηλά. Να και η άλλη αγορά που έκανα φέτος και μου έλυσε τα χέρια. Τέρμα πια τα προβλήματα με το κονταροπρίωνο. Χωρίς φασαρία και προπαντός για τη μέση μου, χωρίς βάρος. Άσε που είναι σπαστό και φτάνω πολύ ψηλά. Αντί να ανεβαίνω λοιπόν πάνω στο δέντρο όπως έκανα μέχρι τώρα από κάτω κάνω αποκαθάρισμα μέχρι και κλάδεμα. Όπως θα παρατηρήσετε, κρατάω τα δέντρα χαμηλά για να μπορώ εύκολα να ραβδίζω, χωρίς να ανεβαίνω πάνω, όπως έκανα σε πάρα πολλά κτήματα μέχρι τώρα. Εδώ θέλω να πω μερικές συμβουλές που προκύπτουν από ερωτήσεις που μου γίνονται στο κανάλι μου. Αν ανοίξουμε εντελώς το δέντρο στο κέντρο, κινδυνεύει να κάνει εγκάβματα από τον ήλιο? Και σωστό και λάθος. Κοιτάξτε, αυτά τα νέα κλαδιά που δεν έχει ξεραθεί ο φλοιός ακόμη, ναι, κινδυνεύουν από ένα καύσωνα να πάθουν έγκαυμα από την πάνω μεριά. Όμως οι παλιοί κορμοί που έχουν ξερή φλούδα δεν κινδυνεύουν. Οπότε άφοβα κλαδεύονται όταν κάνουμε διαμόρφωση στα δέντρα. Άλλη μια ερώτηση. Τα λέμαργα που πάνε ψηλά να τα κόψω στη μέση ή από τη ρίζα? Από τη ρίζα θέλω να κόψουμε. Μόνο καμιά φορά, αν χρειαστεί να κρατήσουμε μερικά για να γίνει σκίαση στο κέντρο του δέντρου, τα περιορίζουμε έτσι ώστε να κάνουμε τη δουλειά μας. Τα νέα λέμαργα τώρα που βγαίνουν στα κλαδιά τα κόβουμε, αλλά κρατάμε κάποια για να ανανεώνονται οι ποδιές του δέντρου. Αυτά όμως πρέπει να τα ψαλιδίζουμε ώστε να μην φύγουν ίσια πάνω, αλλά να ανοίξουν αριστερά και δεξιά. Είναι το πιο δύσκολο για μένα να γύρουν τα λέμαργα και να μην φεύγουν πάνω και μου την έδωσε πέρσι και έκανα μια δοκιμή. Και θα σας πω, αλλά να μην γελάσετε. Έπιασα κάποια λέμαργα και αφού τα λύγησα προς τα κάτω, τα έδεσα με σπάγκο να δω αν θα κρατηθούν έτσι και γίνουν ποδιές. Κοιτάξτε λοιπόν φέτος τα αποτελέσματα. Όπως βλέπετε εδώ σε αυτό το κτήμα, έχω μια καλή υποψήφια ποδιά και μου χρειάζεται γιατί είναι χαμηλά. Αλλά και σε αυτό το ίδιο αποτέλεσμα είχα. Τώρα τι να σας πω, αξίζει? Πέστε μου κι εσείς. Όταν φέρω τα δέντρα εκεί που θέλω, βάφω τις τομές με υγρό βορδιγάλιο πολτό μέχρι να τα ψεκάσω με χαλκό. Αργότερα θα τα περάσω και πάστα εμβολιασμού. Τελειώνοντας σε αυτό το κτήμα, δείτε την μικρή επέμβαση που έκανα. Σιγά σιγά και του χρόνου πάλι. Πάμε τώρα και σε ένα άλλο κτήμα. Εδώ κάθε χρόνο το κλαδεύω λίγο και αυτό. Και σας διαβεβαιώ ότι κάθε χρόνο μαζεύω καρπό. Ακόμη και πέρσι που δεν είχε όλη η περιοχή ελιές καθόλου. Και εδώ φαίνεται ότι χρειάζονται πιο πολύ άνοιγμα, αλλά ξέρετε πια την άποψή μου. Εδώ ήταν μια ελιά που την έκαψε εντελώς ο πάγος. Όταν ανέλαβα είχε 20 κορμούς στη βάση και ακουμπούσε στο έδαφος. Κάθε χρόνο κόβω και μερικούς και κάποτε θα μείνει ένας μόνο κορμός. Εν τω μεταξύ θα μου δίνει ελιές κάθε χρόνο μέχρι τότε. Επιτρέψτε μου εδώ να σας δείξω σε αυτό το κτήμα τι δουλειά κάνω. Είναι περίπου 2 στρέμματα και είχε 12 ελιές, 4 άγριες και πολλά κενά σημεία. Μπόλιασα λοιπόν τις 4 άγριες ελιές, έπιασαν όλες και πάνε πολύ καλά. Στα κενά σημεία έβαλα το 2023 νέα δεντράκια. Οπότε τώρα έχω συνολικά αντί για 12 δέντρα 25. Κάποια στιγμή θα είναι ένα σωστό κτήμα. Και μια και μιλάμε για αναμόρφωση κτήματος, ελάτε να δούμε τι σημαίνει επαναφέρω κατεστραμμένο κτήμα. Ελπίζω να έχετε μείνει λίγοι μέχρι εδώ.
Κοιτάξτε σε τι κατάσταση ανέλαβα αυτό το κτήμα. Δάσος από άγρια δέντρα. Εδώ από μεγάλη παγωνιά είχαν καταστραφεί τα δέντρα εντελώς και βγήκαν σε στοιχείες, όπως βλέπετε, από άγριες ελιές. Κάπου εδώ μέσα υπάρχουν 4 κανονικές ελιές, 2 αμυγδαλιές και ένα μεγάλο πουρνάρι που θέλει κόψιμο και καθάρισμα μετά. Το ανέλαβα λοιπόν το 2022. Ήρθα, καθάρισα τα άγρια δέντρα, άφησα κάποιους κορμούς για να μπορώ να τους μπολιάσω, έκοψα τις αμυγδαλιές γιατί δεν τις χρειαζόμουν και μάζεψα τα ξύλα, έκοψα το πουρνάρι, το έκαψα και μετά από ψεκάσματα κατάφερα να το ξεράνω. Το 2023 ήρθα και μπόλιασα κάποια κλαδιά από τις συστοιχίες των αγρίων που σας έδειξα και σήμερα έχουν πιάσει όλα και πάνε πολύ καλά. Σε 2 σημεία που υπήρχε κενό έβαλα 4 και 5 δεντράκια καινούργια. Και πάρτε τώρα μια γενική εικόνα για τη σημερινή κατάστασή του. Όπως βλέπετε δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα που ήταν στην αρχή. Θεωρώ ότι σε μερικά χρόνια θα είναι ένα σωστό κτήμα. Φοβάμαι όμως ότι το μέλλον είναι αυτό που βλέπετε εδώ στο διπλανό κτήμα. Δάσος, απεριποίητα. Δυστυχώς όπου πάω βλέπω τέτοια κτήματα δίπλα μου. Ελπίζω να μην καταλήξουν έτσι και τα δικά μου μόλις τα τελειώσω. Κάποιο παιδί μου να ασχοληθεί με αυτά. Τώρα ήρθα να καθαρίσω λίγο και φέτος τις 4 ελιές που έχει μέσα. Λόγω υγρασίας και παγετών εδώ, όπως βλέπετε τα δέντρα είναι άρρωστα. Γι' αυτό προσέχω περισσότερο να μην τα σφίξω πολύ. Έτσι δεν θα κόψω όπως θα έπρεπε αμέσως τα 2 κλαδιά στη βάση του κορμού. Στο δεξιά θα ελαφρύνω την ποδιά φέτος και του χρόνου θα το κόψω στη ρίζα. Το αριστερά θα το κλαδέψω και θα αφήσω το βασικό κλαδί, μήπως δημιουργήσω νέο κορμό καθαρό για ανανέωση, ανάλογα πώς θα εξελιχθεί. Όπως σας είπα, κόβω μόνο τα ξερά κλαδιά και το αραιώνω λίγο. Εδώ είχαν μείνει 2 αγριλιές ακόμη, τις οποίες τις κλαδεύω σφιχτά τώρα για να έρθω αργότερα σε λίγες μέρες να τις εμβολιάσω. Με 2 εικόνες δεν φαίνεται η δουλειά που έχω κάνει εδώ 3 χρόνια. Τα μεροκάματά μου είναι 3 φορές η αξία του κτήματος. Σκεφτείτε, κλαδέματα, καθάρισμα, κάψιμο, φύτεμα νεοδέντρων, πότισμα συνέχεια, μπολιάσματα, ατελείωτα μεροκάματα. Θα ήθελα να πω στους νέους που με χαρά βλέπω ότι με παρακολουθούν ότι αξίζει να το κάνεις χόμπι, να αναμορφώσεις τα κτήματα των γονιών σου. Είναι μεγάλη η χαρά που παίρνω όταν βλέπω τα αποτελέσματα στα κτήματά μου. Γιατί μόνο έτσι θα γίνει η δουλειά. Ρωτάνε πολλοί, βγαίνει ο κόπος? Να σας πω, πέρσι τα έξοδά μου ήταν 2.250 ευρώ μαζί με κάποια εργαλεία. Μάζεψα λάδι που αν το πούλαγα θα έβγαζα 4.000 ευρώ σίγουρα. Νομίζω ότι αν αφαιρέσουμε τα μεροκάματα, μάλλον θετικός ήταν ο ισολογισμός. Κάποια στιγμή θα ανεβάσω και τα υπόλοιπα κλαδέματα διαμόρφωσης που έκανα φέτος και νομίζω θα έχουν ενδιαφέρον να τα δείτε. Ελπίζοντας ότι κάποιοι μείνατε ως εδώ, σας χαιρετώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια και χαρά σας!